Χριστιανή. Τι? Ρε Αλέκο! Έλα, γρήγορα, φύγαμε, έλα, αργήσαμε, Έλα. Πάνω, αγόρι μου, η Μανούλα φεύγει. Όχι ορδικές, Αλέκο! Ό,τι και να γίνει, παιδί μου, να θυμάσαι ποιανού παιδί είσαι και ποια μάνα σε γένα. Εδώ μπορείς να μην απαντήσεις. Από τα κάκια πας καλά. Κάνε ό,τι θες στη ζωή σου, παιδί μου. Ό,τι θέλεις. Θες να πάρεις ναρκωτικά, χειρότερα δεν θα γίνεις. Πάρε. Δεν σου το συνιστώ, αλλά να είναι light. Θέλεις να γίνεις γκέι, γίνε λίγο. Μόνο κοίτα. Να είναι καλό παιδί και να έχει στρωμένη δουλειά. Ευχή και κατάρα όμως αφήνω, παιδί μου. Να μην ψηφίσεις ποτέ δεξιά, θα τρίζουν τα κοκαλάκια της Μανούλας. Έλα, σε παρακαλώ, Χριστιανή μου, τώρα τελείωνε. Ναι. Και μακριά, μακριά, αγάπη μου. Μακριά από τον πατέρα σου, μακριά. Όλα του τα κακά ήταν μεγάλα, εκτός από το ταλέντο του στο τραγούδι. Έλα, φτάνει. Φτάνει, άλλη φορά. Μην τραβάς, αγάπη μου. Ό,τι η Μανούλα, να θυμάσαι, αγάπη, τα κοκαλάκια της Μανούλας. Ας τα κόκαλα. Το παλτό μου. Αυτά που είπαμε, αυτά. Δεν είναι πολλά, θα τα θυμηθείς. Εντάξει. Ναρκωτικά, γκέι, δεξιά. Γεια σου, αγάπη μου, φεύγει η Μανούλα. Γεια.